Εκείνη την εποχή, μετά την παράταση, δεν υπήρχαν πέναλτι. Για τον νικητή του αγώνα γινόταν κλήρωση. Ο διαιτητής κάλεσε τους δύο αρχηγούς, Δωμάζο και Σιδέρη. Ο στρατηγός κράτησε το χέρι του διαιτητή λέγοντάς του: «Αυτό και φέρε το κύπελλο». Κάπως έτσι, το τριφύλι πρόσθεσε άλλο ένα στα τρόπαιά του. Πετάγοντας την κυριολεξία από την Καλαμαντίνα. Ακολουθούσαν λίγα μέτρα πίσω οι δύο ψηλοί, ο Αντωνιάτης με τον Οικονομόπουλο. Χιλιάδες φιλέλληνες στη θέα της ισόρου των παιχνών της ομάδας με αυτόν τον τρόπο, τεινάζονταν από τις θέσεις τους σαν τους δικούς σε ρεύμα και συντοκράβλεσαν. Ο Θωμάζος με σκυμμένο κεφάλι έχει μπροστά του την μπάλα. Είναι η στιγμή που έχει στο μυαλό του ολόκληρο το γήπεδο. Τις θέσεις των συμπαιχτών του και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα θα δώσει την κατάλληλη πάσα. Πήγαινα στο σπίτι μου, είχε τα πόδια που φωνάγανε, ούτε το σώμα μου δεν έκανε τίποτα. Και μπορούσα να παίζω κι άλλα δύο παιχνίδια μου. Το μόνο που κουραζόμουν στο τέλος ήταν το μυαλό μου. Μόνο αυτό που έκανε. Ως ηγείται του στρατέγματος και δεν κινηθεί του αντίκτυπου των αποφάσεων στις ένωτες δυνάμεις. Έτσι και στο ποδόσφαιρο, ο Μίμης Δωμάζος απέκτησε αυτό το προσωπικό από τους κλάθους λόγω των ηγετικών του προσόντων και του τρόπου που καθοδηγούσε τους παίκτες του στην ομάδα, οδηγώντας την στους δυνάμους. Οπωσδήποτε κάναμε ένα δίδυμο εκείνη την εποχή, πάρα πολύ μεγάλο. Θέλω να πω ίσως και το καλύτερο δίδυμο που πέρασε μέχρι σήμερα από τον Παναθηναϊκό. Μπορούσε να με αξιοποιήσει όταν και εφόσον μου έδινε πάσα αφού το έδωξε εκείνη. Αυτό είναι το μυστικό. Έπρεπε να βλέπει μπροστά αφού με κυνηγάγανε δύο-τρεις όσοι με κυνηγάγανε. Έπρεπε να το στυπλάρω, έπρεπε να δω μέσα σε δευτερόλεπτα αυτά, να δω τον Αντωνιάδη που βρίσκεται, τι κάνει, πώς κινείται, πώς φτιάχνεται. Ήξερε και εκείνος όμως ότι πρέπει πάντα να είναι έτοιμος.